Τον επόμενο ομιλητή, ο οποίος είναι ο κύριος Γιώργος Μάνης, είναι διδάκτορ του τμήματός μας στο ΕΚΠΑ, του τμήματος μουσικών σπουδών. Είναι καθηγητής στη μέση εκπαίδευση, είναι και πρωτοψάρτης και έχει ασχοληθεί ιδιαίτερα με τον τομέα της διάδρασης μεταξύ βυζαντινής μουσικής και κοσμικής μουσικής, εκείνη και το διδακτορικό του. Και θα τον ακούσουμε με μεγάλο ενδιαφέρον για τα επόμενα 20 λεπτά για το θέμα που θα μας αναπτύξει. Πάμε, κύριε. Ευλογημότοι κύριοι καθηγητές, αξιότιμοι κυρίες και κύριοι, εισαγωγικά ο όρος εξωτερική μουσική χρησιμοποιήθηκε εν τη γενέση του ως μέσο αντιδιαστολής προς μία μουσική έκφραση η οποία είχε χαρακτηριστικά ηθαγένειας και αποτελούσε τη γνήσια μορφή της. Με την κατάργηση της Βυζαντινής Αυτοκρατορίας και τη σύσταση μιας πολυεθνικής πλέον αυτοκρατορίας, η εκκλησιαστική μουσική βρέθηκε να αποτελεί συστατικό στοιχείο ενός πολυπολιτισμικού κράματος που δημιουργήθηκε στην άλλοτε κοιτίδα του βυζαντινού πολιτισμού. Στο ευρύ χρονικό πλαίσιο μιας διαρκούς αναδιάταξης των γεωγραφικών ορίων της Οθωμανικής Αυτοκρατορίας, η εξέλιξη αυτή είχε ως συνέπεια τη συνειδητή γνωριμία της με τους εντός και εκτός της αυτοκρατορίας μουσικούς πολιτισμούς, οι οποίοι σταδιακά αποτέλεσαν τους μουσικούς της αντίποδας, ορίζοντας έτσι την έννοια της εξωτερικής μουσικής. Κυρίαρχη μουσική τέχνη ήταν αυτή των Αραβοπερσών, η οποία μεταφέρθηκε ως αναπόσπαστο πολιτιστικό στοιχείο των μουσουλμανικών λαών που μετακινήθηκαν από το εσωτερικό της Ασιατικής Υπήρου. Η μουσική αυτή παράδοση, που σταδιακά αποτέλεσε την έντεχνη Οθωμανική μουσική για να καταλήξει τον τελευταίο αιώνα να προσδιορίζει την κλασική τουρκική μουσική, καλλιεργήθηκε ως συνέχεια της κοσμικής μουσικής του Βυζαντίου. Με κοινή παράδοση στον ίδιο γεωγραφικό χώρο και κυρίως με ιστορική συνέχεια στη χρήση των τεχνικών στοιχείων όπως τα μουσικά όργανα και το τροπικό θεωρητικό σύστημα, η μουσική αυτή αποτέλεσε αναπόφευκτα πόλο έλξης για τους μύστες της εκκλησιαστικής μουσικής, οι οποίοι την καλλιέργησαν ως εξωεκκλησιαστική υψηλή τέχνη. Από τις αρχές του 18ου αιώνα, κορυφαίοι θεωρητικοί και μουσικοδιδάσκαλοι είχαν αρχίσει να πραγματεύονται το θεωρητικό της σύστημα, επιχειρώντας να το περιγράψουν μέσα από το θεωρητικό μοντέλο της εκκλησιαστικής μουσικής. Το 1728, πρώτος ο Παναγιώτης Χαλάτζογλου, με σχετική πραγματεία υπό τον τίτλο «Σύγκρισης της αραβοπερσικής μουσικής προς την ημετέρνη εκκλησιαστική», φανερώνει την πλατιά του γνώση ως προς το θεωρητικό πλαίσιο της μουσικής αυτής παράδοσης. Μεταφέροντας την θεωρία παραγωγής των κύριων και πλαγίων ήχων από τις βαθμίδες της κλίμακας, ο Χαλάτζογλου αντιστοιχεί τα μακάμ των 8 πρώτων κύριων βαθμίδων με την βυζαντινή οκτωηχεία. Αναφέρει χαρακτηριστικά τον μεν ουν πρώτον περδέ καλούσε γενιάχ και εξομοιούται το πλαγίο α ήχο, το ανέανες. Το δεύτερον περδέ καλούσε σειρά και εξομοιούται το πλαγίο β ήχο, το νέανες. Και ούτω καθεξής, τον 8ο περδέ καλούσε νεβά και εξομοιούται το τετάρτο ήχο, το άγια, και μέχρι τούδε κατά σύγκριση τελειούνται οι παροιμήν 8 ήχοι. Την κατηγορία των κυρίων τροπικών δομών ολοκληρώνουν 4 ακόμη μακάμ, τα οποία, όπως διευκρινίζει ο συγγραφέας, ουδέποτε τούτων των ήχων, δηλαδή εκπίπτωση πλην αποτελούσουν ίδιο μέλος και φωνή τελεία άτινα καθημάς με επταφωνία των κατιουσών φωνών. Οι επταφωνίες αυτές των 4 πλαγίων ήχων χαρακτηρίζονται ως α σέτη ή την πρώτη μεταφορά. Κατά δε Πέρσας καλείται πρώτον σέτη ή την πρώτης βαθμός, εξού των πρώτων περδέ ή αυτών ένατον καλούς ήχους ενή, ως την εστίν πεπταφωνία του ασυρά ή του πλαγίου δευτέρου ήχου, και ούτω καθεξής των 10 περδέ καλούς ευίτς, ως την εστίν πεπταφωνία του αράκ, του βαρέως, και τα λοιπά έως εντάφθα τελειούνται τα 12 κύρια μακάμι. Αντίστοιχα, οι επταφωνίες των 4 κυρίων ήχων χαρακτηρίζονται ως β σέτη ή τη δεύτερη μεταφορά. Ουσιαστικά πρόκειται για ψευδείς τροπικές δομές που δεν βρίσκουν εφαρμογή στη μουσική πράξη και για τον λόγο αυτό δεν χαρακτηρίζονται ως μακάμ, αλλά ως τίζια, από τον τουρκικό όρο τίζ, που σημαίνει υψηλός τόνος. Οι 13 δευτερεύουσες τροπικές δομές των κύριων σοφπέδων, οι οποίες καλούνται νήμια,
διότι παίρνουν το όνομά τους από τις ημίτονες βαθμίδες, μπορούν να συγκριθούν με το μέλος που παράγουν οι φθορές της εκκλησιαστικής μουσικής. Εδέ 13 ρημένοι κύριοι ισοπαίδες και τι ως είπομεν έχουσιν ίδιον περδέ, εν της εαυτόν οργάνης, όμως παρά τις Πέρσες μεν καλούνται νήμια, άτι να σημαίνουσιν η μίσιαν φωνήν παροιμήν δε φθορέ. Ουσιαστικά πρόκειται για παραλλαγές των κλιμάκων των κυρίων Μακάμ με τη χρήση μίας ή περισσότερων δευτερεουσών βαθμίδων που προσομοιάζει με την μετατροπική συμπεριφορά που προκαλεί η επιβολή φθορικών σημείων στην πορεία του μέλους ενός ήχου της εκκλησιαστικής μουσικής. Τέλος, οι 39 καταχρηστικοί σοπέδες διατηρούν τη λειτουργία των θέσεων της παλαιάς μεθόδου, δηλαδή των μελωδικών σχηματισμών. Για τον λόγο αυτό, ο Χαλάτζογλου εξηγεί ότι εμείς ταύτας θέσεις και σχηματισμούς καλούμε. Ταυτόχρονα όμως πληρούν όλους τους όρους αυτοτέλειους να αποτελούν ανεξάρτητα μακάμ, καθώς, όπως αναφέρει και μακάμια παρά τις Πέρσες καλούμε. Μερικά χρόνια αργότερα, ο μαθητής του Κύριλλος Μαρμαρινός, συντάσσοντας μια νέα συγκριτική μελέτη στη σχέση εκκλησιαστικής και οθωμανικής μουσικής, προσφέρει για πρώτη φορά εφαρμοσμένη περιγραφή της τροπικής συμπεριφοράς 73 μακάμ της οθωμανικής μουσικής μέσω της σημειογραφικής παράθεσης της μελωδικής τους προόδου, αυτό που όλοι γνωρίζουμε ως Σεγγύρι. Άριστος γνώστης της εκκλησιαστικής μουσικής, ο Κύριλλος διακρίνει στη μελωδική πρόοδο των μακάμ της οθωμανικής μουσικής τα στοιχεία εκείνα που τα συνδέουν με τους ήχους και τα παρακλάδια τους. Λαμβάνοντας υπόψη τον φθόγκο εισόδου και κυρίως τον φθόγκο κατάληξης, όπως επίσης τις βαθμίδες μέσω των οποίων κινείται και τα διαστήματα τα οποία δομούν την εφαρμοζόμενη κλίμακα, προσφέρει για κάθε τροπική δομή την αντιστοιχεία προς έναν ήχο της εκκλησιαστικής μουσικής. Η διάκριση αυτή αφορά τόσο τους κυρίους όσο και τους αυτό. Για παράδειγμα, οι τροπικές δομές που έχουν τον πρώτο ήχο χρησιμοποιούν ως βασική κλίμακα τη ομαλακή διατονική. Ως φθόγκο εισόδου έχουν τον Ντουγιάχ και τον Χουσέινι, ενώ αντίστοιχα ως φθόγκο κατάληξη τον Ντουγιάχ και τον Ασιράν. Ιδιαίτερη κατηγορία αποτελούν τα μακάμ τα οποία έχουν ως φθόγκο εισόδου την τετραφωνία του Ντουγιάχ, δηλαδή το Χουσέινι, και φθόγκο κατάληξη του Ντουγιάχ, αφού συγκρίνονται με το παρακλάδι του πρώτου τετράφωνου ήχου. Το Ραχαλντουρεβάχ εξάλλου χαρακτηρίζεται ως πρωτόβαρης, καθώς έχει όλα τα χαρακτηριστικά των πρώτων ήχων, αλλά χρησιμοποιεί ως φθόγκο κατάληξη του Ιράκ. Σε κάθε περίπτωση όμως η αντιστοιχία αυτή αποτελεί μια πολύ λεπτή διάκριση, αφού ο σύνθετος χαρακτήρας ενός μεγάλου αριθμού μακάμ δεν επιτρέπει απόλυτους συσχετισμούς. Παράλληλα, ο Κύριλλος προσφέρει έναν συνοπτικό πίνακα 78 μακάμ με τα αντίστοιχα μαρτυρικά σημεία των εκκλησιαστικών ήχων. Ιδιαίτερη αναφορά πραγματοποιεί στις δευτερεύουσες τροπικές δομές, τις οποίες, όπως και ο Χαλάτζογλου, συγκρίνει με τις φθορές της εκκλησιαστικής μουσικής. Για την οργάνωση αυτή χρησιμοποιεί ως κριτήριο τον θεμελιώδη λειτουργικό ρόλο τριών δευτερευουσών βαθμίδων της κλίμακας. Συγκεκριμένα συνδέει τη βαθμίδα Χιτζάζ μεταξύ του Τζαριάχ και του Νεβά με τη φθορά του σκληρού χρώματος, τη βαθμίδα Χισάρ μεταξύ του Νεβά και του Χουσέινι με τη φθορά του μαλακού χρώματος και τη βαθμίδα Ατζέ μεταξύ του Χουσέινι και του Εβίτς με την φθορά του μαλακού χρώματος. Εδώ τώρα έχουμε κάποιο μικρό τεχνικό πρόβλημα, δεν φαίνεται ακριβώς στο PowerPoint. Ταυτόχρονα εισάγει και έναν διαφορετικό διαχωρισμό για τις ίδιες τροπικές δομές και ον τρόπον οι 4 ήχοι τετραχώς θεωρούνται ούτω και φθορέ είτε τα νήμια εις 4 εξάπτονται βαθμούς, ως κύρια δηλαδή πλάγι, τρίφωνη και επτάφωνη. Η τετραμερής αυτή διάκριση ορίζεται με βάση τους στόχους εισόδου και κατάληξης. Έτσι, για παράδειγμα, στην κατηγορία των κύριων φθορικών κλιμάκων ανήκει το Γεβές, το οποίο είναι ήχος δεύτερος και έχει ως στόχο εισόδου και κατάληξη το Σεγιάκ. Έναν αιώνα μετά τη συγγραφή της Πραγματείας του Κυρίλλου και τη συνδρομή της μουσικής τυπογραφίας, πλέον που εν τω μεταξύ έχει ανακαλυφθεί το φως της δημοσιότητας, το πρώτο έντυπο θεωρητικό για την εξωτερική μουσική, αυτή τη φορά από τον Στέφανο Λαμπαδάριο, υπό τον τίτλο «Ερμηνεία της εξωτερικής μουσικής και εφαρμογή αυτής στην καθημάς μουσική»,
αλλά και αποκρύπτοντας την πηγή του, καθώς αποτελεί σχεδόν πιστή αντιγραφή του θεωρητικού του Κυρίλλου. Προσπαθεί να δημιουργήσει ένα ολοκληρωμένο εγχειρίδιο για τη διδασκαλία της εξωτερικής μουσικής, οργανώνοντάς το με βάση το θεωρητικό μοντέλο της εκκλησιαστικής μουσικής. Προσφέρει μάλιστα για πρώτη φορά μία αριθμητική απεικόνηση των κλιμάκων των περιγραφόμενων μακάμ. Η αντιστοιχεία των μακάμ με την βυζαντινή οκτωηχεία είναι το μοναδικό σημείο της πραγματείας όπου ο Στέφανος τηρεί αποστάσεις από τη θεωρητική σκέψη του Κυρίλλου. Η έρευνα έχει δώσει απαντήσεις για τους λόγους που όθησαν τον Στέφανο σε αυτές τις επιλογές, αλλά επειδή ο χρόνος σίγουρα δεν επαρκεί για περισσότερο σχολιασμό, ο ενδιαφερόμενος μπορεί να τρέξει στο σχετικό κεφάλαιο της διδακτορικής μου διατριβής, όπου υπάρχει λεπτομερής ανάλυση. Αποκλίνουσα είναι η προσέγγιση του Στεφάνιου και στο θέμα των φθορικών τροπικών δομών, όπου παρότι αντιγράφει τη θεωρία των περικυρίων πλαγίων τριφώνων και ταφώνων ημείων, στην πράξη αναγνωρίζει 6 μονοδομές στην κατηγορία αυτή. Με μια εντελώς διαφορετική θεώρηση, συνδέει την δευτερεύουσα βαθμίδα μεταξύ Τζαριά και του Νεβά με τη φθορά του σκληρού χρώματος και την παραγωγή του Μακάμ Χιτζάζ, με τη χρώα του ζυγού και την παραγωγή του Μακάμ Μουστεάρ, όπως επίσης και με τη χρώα του κλητού και την παραγωγή του Μακάμ Νισαμπούρ. Αντίστοιχα, συνδέει τη δευτερεύουσα βαθμίδα μεταξύ του Νεβά και του Χουσέινι με την χρώα της Σπάθης και την παραγωγή του Μακάμ Χισάρ, καθώς και με τη φθορά του μαλακού χρώματος και την παραγωγή του Μακάμ Κουζάμ. Τέλος, τη βαθμίδα μεταξύ του Χουσέιν και του Εβίτς με την αρμόνια φθορά και την παραγωγή του Μακάμ Ατζέμ. Σε αντίθεση με τον Κύριλλο, που κατά την περιγραφή των τροπικών δομών συνόδευσε την λεκτική παράφραση της μελωδικής προόδου με μουσικά παραδείγματα, ο Στέφανος επέλεξε, όπως είπαμε, την αντικατάστασή τους με διαγράμματα διαστηματικών δεδομένων για τις εφαρμοζόμενες κλίμακες. Για την αριθματική απεικόνηση των κλιμάκων των περιγραφόμενων μακάμ κατέφυγε στα διαστηματικά δεδομένα του θεωρητικού έργου του Χρυσάνθου. Σύμφωνα με αυτά, παρέστησε τον μείζωνα τόνο με το μαθηματικό μέγεθος των 12 κομμάτων, τον ελάσσονα τόνο με τα 9 κόμματα, το μείζον ημιτόνιο με τα 7 κόμματα και το ελάσσον ημιτόνιο με τα 4 κόμματα. Τέλος, για τον αυξημένο τόνο, τον υπερμείζωνα, χρησιμοποίησε μια ποικιλία μαθηματικών μεγεθών μεταξύ του 13 και του 18. Ένα πρόβλημα, βέβαια, το οποίο πρέπει να επισημάνουμε, αν και δεν υπάρχει επαρκής χρόνο να το σχολιάσουμε, είναι ότι οι βαθμίδες στη γενική κλίμακα της οθωμανικής μουσικής δεν είχαν ακριβώς την ίδια θέση ανά τους αιώνες, οπότε αυτό δημιούργησε πολύ σοβαρά προβλήματα στους θεωρητικούς της εκκλησιαστικής μουσικής που επιχείρησαν να περιγράψουν τη μουσική αυτή με αυστηρούς μαθηματικούς όρους. Επίσης, η σύνθετη φύση μεγάλου αριθμού μακάμ δημιούργησε τεράστιες δυσκολίες στην αποτύπωσή τους μέσω κλιμάκων και αριθμητικών δεδομένων, ειδικά όταν περιγράφονταν μέσω οκτάχορδων κλιμάκων κατά την πρακτική της εκκλησιαστικής μουσικής. Ενδεικτικά μπορούμε να αναφέρουμε το παράδειγμα της περιγραφής του Μακάμ Χουμαγιούν. Ο Κύριλλος, στον οποίο στηρίζεται ο Στέφανος, περιγράφει λεκτικά μια σύνθετη κίνηση όπου καταρχήν εφαρμόζεται ένα χρωματικό τετράχορδο στο φθόγκο Ντουγιάχ και ένα μαλακό διατονικό στον φθόγκο Ασιράν, όπως το γνωρίζουμε. Η χαρακτηριστική βαθμίδα Χουμαγιούν χρησιμοποιείται στο τελευταίο τμήμα της μελωδικής πρόοδου υποτύπων προσαγωγέα στον φθόγκο κατάληξη του Γιάχ. Ο Στέφανος, όμως, δεσμευόμενος από το διάγραμμά του, το οποίο αδυνατεί να αποτυπώσει την σύνθετη κίνηση του Μακάμ, επιλέγει, προκειμένου να είναι συνεπής με την απεικόνηση της βαθμίδας Χουμαγιούν, να αποσιωπήσει προσεκτικά όλη τη διατονική κίνηση μετά το φθόγκο Ασιράν. Οπότε, κατά αυτόν τον τρόπο, το διάγραμμα που προσφέρει προκαλεί την εντύπωση μιας κλίμακας δύο συνημμένων χρωματικών τετραχόρδων, που δεν ανταποκρίνονται βέβαια στο Μακάμ όπως το γνωρίζουμε και όπως εκτελούνται. Η τελευταία αυτόνομη θεωρητική πραγματεία για την εξωτερική μουσική είδε το φως της δημοσιότητας το έτος 1881. Εμπνευστής της και συντάκτης της υπήρξε ο Παναγιώτης Κλιτζανίδης, ένα πρόσωπο καθόλου άγνωστο στους ενασχολούμενους με την εκκλησιαστική μουσική. Εμπνευστής της
Ήδη από το 1859 είχε καταρτήσει ανθολογία ασμάτων εξωτερικής μουσικής υπό τον τίτλο «Καλή φωνοσυρήν», η οποία περιλάμβανε μεγάλον αριθμό τουρκικών, ευρωπαϊκών και ελληνικών συνθέσεων. Το έργο αυτό διεκδικεί την θέση ενός ολοκληρωμένου πληρέστατου διδακτικού εγχειριδίου για την εξωτερική μουσική. Ο πλήρης τίτλος της πραγματείας, μεθοδική διδασκαλία, θεωρητική είτε πρακτική, προς εκμάθηση και διάδοση του γνήσιου εξωτερικού μέλους της καθημάς ελληνικής μουσικής, κατά την παράθεση προς την αργοπερσική, κρύβει μια ιδιαίτερη ποιοτική χρειά, αφού μέσω αυτού ο Κιλτζανίδης επιχειρεί να προσδώσει στο εξωτερικό μέλος μια ελληνική ταυτότητα, παρότι πρόκειται για πραγμάτωση της οθωμανικής μουσικής παράδοσης. Η παραβολή των Μακάμ προς τους ήχους της εκκλησιαστικής μουσικής αποτελεί σχεδόν πιστή μεταφορά της θεωρίας παραγωγής των κυρίων και πλαγίων ήχων από τις βαθμίδες της κλίμακας κατά το θεωρητικό σύγγραμμα του Χαλάτζογλου. Ο Κιλτζανίδης, γνωρίζοντας τον θεμελιώδη ρόλο που δίνει ο Καντεμίρογλου στον Ντουγιάχ, περιγράφει την αντιστοιχεία της βυζαντινής οπλοϊχείας προς τα Μακάμ της οθωμανικής μουσικής, λαμβάνοντάς το ως φθόγκο αναφοράς. Κατά αυτόν τον τρόπο, το Ντουγιάχ αποτελεί την πρώτη βάση του τροχού των κύριων ήχων, καθώς συνδέεται με τον πρώτο ήχο της εκκλησιαστικής μουσικής, 4 φωνές πιο κάτω θεμελιώνει το τροχός των πλαγίων ήχων, αρχίζει γενομένη σε τους πλαγίου ήχου της βαθμίδας γενιά. Την αντιστοιχεία των κύριων Μακάμ της οθωμανικής μουσικής προς τους ήχους της εκκλησιαστικής ολοκληρώνει η αναφορά στην επταφωνία των 8 πρώτων κυρίων βαθμίδων. Προς πλήρη κατάληψη, παραθέτει σχετικό διάγραμμα με τη χρήση της μαρτυρικής παρασήμανσης κατά την παλαιά νέα μέθοδο. Στο δεύτερο κεφάλαιο, κατά την περιγραφή της μελλοντικής προόδου, 115 τροπικών δομών παραδίδει τη δική του αντιστοιχεία των Μακάμ προς τους ήχους της εκκλησιαστικής μουσικής. Σε κάθε περίπτωση, η περιγραφή των Μακάμ περιλαμβάνει την παράθεση ενός μελλοντικού προτύπου σε γύρ και την απεικόνιση της σχετικής κλίμακας, χωρίς όμως αυτή τη φορά να γίνεται χρήση διαστηματικών μαθηματικών δεδομένων. Στην θεωρητική του ματιά του Κιλτζανίδη είναι φανερή η επιλεκτική χρήση των πηγών. Για παράδειγμα, στον κρίσιμο χαρακτηρισμό των Μακάμ Κουζάμ και Τσαριάχ ακολουθεί τον Στέφανο, που τα κατατάσσει μεταξύ τροπικών δομών του δευτέρου και του τρίτου ήχου αντίστοιχα. Αυτό βέβαια μοιάζει αναπόφευκτο, καθώς για όσους γνωρίζουν είναι υποχρεωμένος να παρακολουθεί την ιστορική εξέλιξη του Μακάμ. Στην περίπτωση όμως του Μακάμ Ντουγιάχ συντάσσεται με τον Κύριλλο, εφόσον άλλωστε ο χαρακτηρισμός του ως ήχο πρώτο τον εξυπηρετεί στη θεωρία παραγωγής των ήχων με βάση τη βαθμίδα αυτή. Αποστάσει τις θεωρητικές θέσεις των δύο κρατά σε άλλες περιπτώσεις, όπως το Μακάμ Ατζέμ και το σύνδετο των παραγόγων του Ατζέμ Ασιράν και του Ατζέμ Κιουρντή, κατατάσσοντας τα ανάμεσα στα Μακάμ του τρίτου ήχου. Το εγχείρημα της περιγραφής και διδασκαλίας της εξωεκκλησιαστικής μουσικής μέσω του θεωρητικού συστήματος της βυζαντινής μουσικής δεν θα πρέπει να συγχέεται με τις διάφορες αναφορές σε θεωρητικά εγχειρίδια της εκκλησιαστικής μουσικής. Τέτοιες περιπτώσεις έχουμε αρκετές, με σημαντικότερες αυτές των έργων του Αποστόλου Κωνσταχίου, του Χρυσάνθου και του Γρηγορίου Πρωτοψάλου. Εδώ είναι φανερό ότι οι συντάκτες τους δεν ενδιαφέρονται να περιγράψουν την εξωτερική μουσική, αλλά χρησιμοποιούν την ορολογία της ως δανεισμένη γλώσσα για να περιγράψει κάποια φαινόμενα της ψαλτικής πράξης. Η δε συσχέτιση των Μακάμ με τους ήχους της εκκλησιαστικής μουσικής γίνεται με δεδομένη τη στέρεα προφορική παράδοση της ανατολικής μουσικής και την πολύ καλή γνώση της από τους φορείς της ψαλτικής. Συμπερασματικά θα λέγαμε ότι παρά τις μεγάλες τεχνικές δυσκολίες και τα δυσεπίλητα προβλήματα, η διδασκαλία της εξωτερικής μουσικής μέσω του θεωρητικού συστήματος της βυζαντινής μουσικής είχε πολλαπλά ωφέλη, αφού έδωσε την ευκαιρία στους γνώστες της εκκλησιαστικής μουσικής να γνωρίσουν και να εντρυφήσουν στην μουσική αυτή. Λαμβάνει διαστάσεις ευεργεσίας δεδομένης της έλλειψης ενός επίσημου θεωρητικού συστήματος και επίσης είναι ιδιαίτερα σημαντικό ότι πρόσφερε τη δυνατότητα να καταγραφεί ένας μεγάλος αριθμός οθωμανικών και όχι μόνο μελών μέσω της βυζαντινής σημειογραφίας. Σας ευχαριστώ πολύ.
ευχαριστούμε τον κύριο Σμάνη Γιώργο για όσα μας είπε. Μου θυμίζει λίγο μια ερώτηση που μας απευθύνεται πολλές φορές για όσους ασχολούμαστε λίγο με αυτές τις σχέσεις με το εξωτερικό μέλος. Λέει, μα τι να μπλέξουμε τώρα με μακάμια και τέτοια πράγματα εμείς με την ψαλτική. Πρέπει να ξέρουμε ότι αυτή η συμπόρευση με τη θεωρία των μακαμιών και αυτή η πράξη, κυρίως στην Κωνσταντινούπολη, γιατί εκεί βρέθηκαν οι ιστορικές συνθήκες, έχει ιστορία 4 αιώνων. Δεν μπορούμε να το αγνοήσουμε αυτό. Και συνεχίζεται μέχρι και τον 20ο αιώνα, για να μην πω παραδείγματα και άλλα τέτοια πράγματα για τη συνάφεια.